Καλησπέρα σε όλους. Λοιπόν, αρκετοί από εσάς θα γνωρίζουν τη λύση των 2 μπουζί ανά κύλινδρο. Γιατί άραγε κάποιοι κατασκευαστές μας φόρτωσαν με επιπλέον εξαρτήματα, ενώ μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους και με λιγότερα? Σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε focus σε αυτό το θέμα, δηλαδή στη λύση των 2 μπουζί ανά κύλινδρο. Αλλά πρώτα πρέπει να μιλήσουμε για την κρουστική καύση ή αλλιώς πυράκια knocking. Λοιπόν, ας ρίξουμε μια ματιά σε ένα θάλαμο καύσης κοιτάζοντάς τον από κάτω. Πάνω έχουμε τις βαλβίδες εισαγωγής και κάτω τις εξαγωγής. Στο κέντρο ιδανικά έχουμε το μπουζί. Γνωρίζουμε ότι σε περίπτωση βενζινοκινητήρα έμεσου ψεκασμού ο θάλαμος και ο κύλινδρος κατ' επέκταση γεμίζει με ομογενοποιημένο μείγμα. Δηλαδή αέρας και βενζίνης. Ομογενοποιημένο σημαίνει ότι παντού έχουμε, σε όλα τα σημεία έχουμε μείγμα, δεν έχουμε κάπου σκέτο αέρα ή σκέτο βενζίνη. Είναι ομογενοποιημένο μείγμα βενζίνης αέρα, συνήθως κοντά στη στοιχειομετρική αναλογία. Σε επόμενα σχέδια έχουμε βγάλει τις βαλβίδες για απλοποίηση. Βλέπουμε εδώ ένα screenshot του ομογενοποιημένου μείγματος. Ιδανικά η φλόγα ξεκινάει από το μπουζί και εξαπλώνεται καίγοντας το ομογενοποιημένο μείγμα μέχρι να φτάσει στα τυχώματα του κυλίνδρου και στις άκρες του θαλάμου καύσης. Εδώ βλέπουμε την εξέλιξη του μετώπου φλόγας και πώς καίει όλο το ομογενοποιημένο μείγμα. Στην περίπτωση που έχουμε πυράκια όμως, τι συμβαίνει? Προσοχή, μιλάμε για πυράκια, για detonation, knocking, όχι για προανάφλεξη. Όχι για pre-ignition. Εκείνο είναι κάτι άλλο, άμα θέλουμε το συζητάμε. Λοιπόν, στην περίπτωση που έχουμε πυράκια, τι συμβαίνει? Συμβαίνει ότι υπάρχουν ένα ή περισσότερα σημεία όπου λόγω υψηλής θερμοκρασίας, πίεσης, αλλά και λόγω ότι το επερχόμενο μέτωπο φλόγας συμπιέζει το εναπομένον μείγμα, μπορεί να αναφλέξουν το μείγμα αυτά τα σημεία προτού φτάσει το μέτωπο φλόγας που ξεκίνησε από το μπουζί. Σας έχω φτιάξει 2 σχηματάκια ώστε να το καταλάβετε. Αυτό οδηγεί στα γνωστά κακά αποτελέσματα του knocking, δηλαδή απότομες διακυμάνσεις της πίεσης μέσα στο θάλαμο καύσης, που μπορεί να οδηγήσουν μέχρι και σε καταστροφή του κινητήρα ή να μειώσουν δραστικά τη διάρκεια ζωής του. Να αναφέρουμε εδώ ότι το μείγμα είναι ομογενοποιημένο κυρίως σε κινητήρες έμεσου ψεκασμού ή με καρμπυρατέρ. Σε κινητήρες άμεσου ψεκασμού, οι κατασκευαστές προσπαθούν να ψεκάσουν και να συγκεντρώσουν το μείγμα κοντά στο μπουζί, αποφεύγοντας τις μακρινές ζώνες όπου το μέτωπο αργεί να φτάσει. Σε εκείνες τις ζώνες το μείγμα τείνουν να το κάνουν φτωχότερο του στοιχειομετρικού ή και να είναι και σκέτος αέρας αν τυχόν. Αυτό είναι το λεγόμενο stratified injection και stratified combustion, δεν είμαι σίγουρος. Το μείγμα που συγκεντρώνεται στα τυχώματα των κυλίνδρων και μπορεί να αργήσει να καεί, να μην καεί καθόλου ή και να κάνει την αυτανάφλεξη που μιλάγαμε πριν, τον detonation, ονομάζεται end gas. Τόσα χρόνια έτσι ονομαζόταν στην automotive argot, ας πούμε, τα end gas. Οπότε κλείνουμε την παρένθεση και επιστρέφουμε στο διπλό μπουζί. Αρκετά χρόνια, είναι μια τεχνολογία που έχει δοκιμαστεί από πάρα πολύ παλιά. Και τι σκέφτηκαν οι μηχανικοί να κάνουν? Σκέφτηκαν να τοποθετήσουν ένα μπουζί επιπλέον, στην αρχή κυρίως για να είναι πιο γρήγορη η καύση, αλλά μετά, όπως θα δούμε, η Αλφα Ρωμαίο ας πούμε το είχε κάνει αυτό, σκέφτηκε να το τοποθετήσει το δεύτερο μπουζί σε περιοχές που είχαν παρατηρήσει το φαινόμενο κρουστικής καύσης, δηλαδή ένα μπουζί μακριά από το κέντρο, αλλά στα σημεία όπου, όπως είδαμε πριν, το μέτωπο φλόγας ενδεχομένως αργεί να φτάσει. Έτσι, με το διπλό μπουζί δημιουργούνται 2 διαφορετικά μέτωπα φλόγας που καίνε τη συνολική ποσότητα καυσίμου ταχύτερα, κάτι που βοηθάει γενικά τη θερμοδυναμική απόδοση και προλαβαίνουν να μην εμφανιστεί το knocking.
Τα κύρια μειονεκτήματα του συστήματος είναι τα εξής. Έχουμε αυξημένη πολυπλοκότητα στο ηλεκτρονικό σύστημα και στο σύστημα της ανάφλεξης. Δηλαδή έχουμε περισσότερους πολλαπλασιαστές, έχουμε περισσότερα καλώδια. Αλλά κυρίως από τη στιγμή που οι κυλινδροκεφαλές έχουν 4 βαλβίδες, έχουμε δυσκολία στον σχεδιασμό της κυλινδροκεφαλής και του θαλάμου καύσης. Πόσο μάλλον όταν έχουμε και άμεσο ψεκασμό. Όπου υπάρχει δηλαδή και το back του ψεκασμού, οπότε είναι ακόμα πιο δύσκολο να σχεδιάσεις μια κεφαλή που θα έχει και 2 μπουζί. Ένα άλλο χαρακτηριστικό αυτών των κινητήρων όταν έχουμε 2 μπουζί, για κάποιους όμως είναι και πλεονέκτημα αυτό, είναι ότι ο θόρυβος του κινητήρα είναι ελαφρώς δυνατότερος λόγω της πιο απότομης καύσης. Αυτά λοιπόν για το θέμα του διπλού μπουζί. Το κράτησα λιτό χωρίς να επεκταθώ πάρα πολύ. Ελπίζω όσοι δεν γνώριζαν για τη συγκεκριμένη τεχνολογία να διεύρυναν τις γνώσεις τους. Μέχρι το επόμενο βίντεο, καλή συνέχεια!